σήμερα εμείς ξεκινούμε το δικό μας νέο ραντεβού, το δικό μας ραντεβού για θέμα πώς μπορούμε να οικοδομήσουμε νέο επιχειρηματή από το μηδέν. Τώρα είναι πολλά δύσκολα τζιρί, πάρα πολλά, και στην Κύπρο και στην Ελλάδα. Και θέλω να σας πω, που είναι κρίση, έχουμε πολλά προβλήματα με λεφτά, με δουλειές, πώς ξέρουμε, δεν έχουμε θέσεις με δουλειές, πολλά δύσκολα. Για τούτο, είχαμε πολλά σκέψη, τι μπορούμε να κάνουμε σε έτσι καταστάσεις, επειδή πρέπει να κάνουμε κάτι, δεν μπορούμε να ζήσουμε άλλος πώς, να περιμένουμε κάτι από κυβέρνηση, και είχε τζερί που ούτε εντζιούν δάνεια. Ήταν πολλά δύσκολο και ως τώρα είναι δύσκολο, πάρα πολλά. Και αυτό σκεφτήκαμε και έκαναμε νέο το δικό μας πρόγραμμα, να πούμε έτσι. Μπορεί εσείς ακούετε κάποτε μια εταιρεία που ονομάζεται Oriflame. Πρέπει να ακούσετε και άλλο πως περιμένετε από εμένα και να σας πω ότι πρέπει να πουλούμε και να πιάμε κάποια ψηλούδια και τίποτε είναι να είναι, πως ξέρουμε εμείς πολλά χρόνια που κάποιοι κάνουν Oriflame, κάτι πουλούν, αλλά κάτι παραπάνω, κάτι πιο σοβαρό, δεν ξέρουμε, ούτε είδαμε ποτέ. Να σας πω εγώ δουλεύω στο Oriflame πολλά σοβαρά και χωρίς να πουλώ τίποτε. Και τεράστια εταιρεία που μπορείς να βγάλεις λεφτά έτσι πόσο θέλεις εσύ. Πόσα λεφτά εσείς θέλετε. Κάθε ένας άνθρωπος θέλει το δικό του ρυθμό, σίγουρα. Αλλά τούτη σκαλούα που είναι ως $1,000, όχι, $1.000.000, κάθε ένα μήνα μπορεί να πιάει άνθρωπος, αν το θέλει φυσικά. Να σας πω, σίγουρα έτσι λεφτά είναι πολλά δύσκολο, όμως δεν μπορείς να πιάσεις σίγουρα στην αρχή έτσι λεφτά, να ξεκινούμε εμείς όλοι από μηδέν. Όμως υπάρχουν άνθρωποι που με το δικό μας πρόγραμμα έκαναν τόσα λεφτά. Και εμείς σιγά σιγά κάνουμε. Υπάρχει ένας τρόπος πολλά έξυπνος και πολλά ωραίος. Και βολεύει τους όλους, κάνει καλό και για εσάς και για εταιρεία και μπορεί και για κρίση. Είναι η εταιρεία μας που είναι 62 χώρες. Τώρα να σας πω πρώτα, και αυτό είναι σίγουρο. Τούτη η εταιρεία είναι 47 χρόνια. Δεν είναι κάποια πυραμίδα που είναι ξεκινά και μετά σε μια μέρα εξαφανίζεται και εσείς δεν ξέρετε με πού να πάτε, με να πού να κάνετε και έχετε πολλά προβλήματα. Μπορεί και να βάλετε κάποια λεφτά που να θέλετε να ξεκινήσετε. Ξέρετε, έχει και είσοδος που χρειάζεται πάρα πολλά λεφτά. Μπορεί και είναι πολλά, αλλά που λίγο από κάθε ένα άνθρωπο και είναι πολλά μεγάλο αριθμό. Και αυτό το δικό μας express καριέρα είναι, εμείς σκεφτήκαμε για να μπορούμε να ξεκινήσουμε από μηδέν. Κάθε ένας άνθρωπος έχει ευκαιρία να ξεκινήσει από μηδέν. Εσείς μπορείτε να γραφτείτε και να ξεκινήσετε το δικό σας δουλειά. Το δικό σας δουλειά να είναι όχι να κάνετε ρεκλάμα
να πείτε του κόσμου ότι είναι πόσο πολλά ωραία γαλινιστικά ή προϊόν και ξέρω εγώ. Δεν είναι τούτο. Να σας πω παρακάτω και αν θέλετε να κάνετε πραγματικά κάτι στη ζωή σας, αν θέλετε να κάνετε λεφτά, αν θέλετε κάποτε να κάνετε τίποτε στη ζωή σας και να έχετε λεφτά, έτσι και έτσι πράγματα, πάλι γίνεται. Εξαρτάται ώσπου να πάτε, ώσπου να φτάσετε και πόσα δύναμη έχετε και ακόμα υπομονή. Είναι σιγουρότατα πράγματα που θέλει υπομονή. Μπορεί ακούσετε, πρέπει ακούσετε ότι σε πανεπιστήμια υπάρχει marketing. Και στο marketing είναι πάλι έχει πολλά πλευρά που μπορείτε να κάνετε απλώς πούλημα και πιάνετε κάποια διαφορά και ακόμα έχει τούτο marketing που λέω εγώ που είναι τέλεια νέα πράγματα που σκεφτήκαμε εμείς και τώρα θέλουμε να σας πούμε και εσάς επειδή ως τώρα είχαμε 62 χώρες που δουλεύαμε εμείς, 62. Σήμερα, να σας πω, ανοίξαμε και άλλη χώρα, είναι Κύπρος, και τώρα έχουμε 63. Να σας πω, τούτη γραμμή που είναι κυπριακή, μαζί πάει με Ελλάδα. Και αυτό, Ελλάδα και Κύπρος μπορούν να δουλεύουν μαζί. Έτσι ήταν και καταλόγος μαζί. Όμως, τούτο πρόγραμμα δεν είχε. Με Ελλάδα, με Κύπρος, είναι της εξαίρεση και σήμερα θέλω να σας γνωρίζω με τούτο πρόγραμμα. Να σας πω πρώτα για άνθρωπο που σκέφτηκε τόσο έξυπνα πράγματα και φέρε μας όλους δαμέ. Δυστυχώς δεν ήξερε ελληνικά, αλλά δεν είναι πρόβλημα, επειδή εγώ να τις βοηθήσω και να σας φέρνω, να σας πω τούτα όλα που κάνουμε εμείς. Το δικό μας Άννα Τσέρνα, έκαμε τούτο το project πριν 4 χρόνια. Και ξέρετε, πετύχε πράγματα πάρα πολλά και εμείς πάμε πολλά γλύωρα και πάρα πολλά εύκολα. Να πω έτσι, επειδή τούτο που ήταν πριν, για να βρεις κόσμο με κατάλογο, να το παρακαλάς για να πιάει κάτι και μπορεί να πιάει, μπορεί να πιάει, μπορεί τούτο κατάλογο να πιάει, αλλά όχι. Δεν είναι σίγουρα πράγματα, ούτε δεν είναι πολλά ωραία να έχεις έτσι ζωή. Να βρεις κάποιο και να θέλεις κάποια ψηλά να πιάσεις από τούτα πράγματα. Ως ξέρω, ως τώρα, τούτοι άνθρωποι που γυρίζουν με καταλόγους δεν είδα κανένα πλούσιο, δεν είδα κανένα που έκανε πραγματικά λεφτά και ζει με τούτα λεφτά, δεν είδα. Όμως, εγώ είδα άλλο πλευρό. Σε 4 χρόνια, τούτα οι 4 χρόνια που υπάρχει το δικό μας project, Express Καριέρα, είδα και φορώ ως τώρα και εγώ είμαι μέσα στους ανθρώπους που κάνουν λεφτά και ένα κατάλογο από άλλο μπορεί να έχει πάρα πολλά διαφορά. Δηλαδή, ένας κατάλογος είναι 3 εβδομάδες, πιο λίγα παρά μήνα. Μπορεί εσύ σε ένα μήνα να πιάνεις 2.000 ευρώ, άλλο μήνα μπορεί να έχεις 4. Εξαρτάται από δουλειά σου. Αν πουλάς, δεν είναι να έχεις έτσι πράγματα. Πάλι, να έχετε τώρα υπομονή, να σας εξηγήσω λίγο πιο κάτω. Εγώ όμως, το δικό μας project να είμαι αντιπρόσωπο το δικό μας project στην Κύπρο και στην Ελλάδα. Που σημαίνει όλες τις ρώτησεις, όλα ραντεβού, έτσι, μαθήματα είναι σαν τώρα.
εσείς να μπορείτε να ακούετε εμένα μέσα στο YouTube ή σαν τώρα έχει και κόσμο που κάθεται να είμαι μαζί μου και ακούει με. Ναι, σίγουρα δεν με καταλάβουν όλοι επειδή είσαι και ξένοι, επειδή, όπως είπα, είμαστε 62 χώρες, τώρα 63, όμως και εσείς που μιλώ τώρα στα ελληνικά, με ακούετε, με καταλαβαίνετε, μπορεί δεν είναι πολλά καλά που μιλώ, επειδή και εγώ είμαι ξένη, όμως ζω στην Κύπρο και εντάξει, μιλώ και να μπορώ να σας εξηγήσω και να σας μαθαίνω. Έχει έτσι ανθρώπους, να δείτε τα Μίλα Πολυζάεβα. Είναι γυναίκα που έφτασε σε τούτο το σημείο και έπιανε καφέ, γιατί λέω έπιανε, επειδή δυστυχώς έπεθανε η γυναίκα, όμως έφτασε και έπιανε καφέ ένα μήνα, $1.000.000 κάθε ένα μήνα, σκεφτείτε. Σίγουρα αυτή δεν έκαμε τούτα λεφτά για ένα χρόνο. Αυτή έφαγε, νομίζω ήταν 10 χρόνια. Αλλά ξέρετε, για τους νέους είναι 11 χρόνια, είναι λίγα για να κάνεις τόσα λεφτά. Μπορεί να φάεις εσύ ένα χρόνο και να πιάνεις 3.000 ευρώ κάθε μήνα. Να πούμε έτσι, επειδή φτιάχνει $3.000 κάθε 3 εβδομάδες, να πούμε αν είναι στο μήνα, 3.000 ευρώ κάθε ένα μήνα. Μπορεί, εξαρτάται από άνθρωπο. Έχει ανθρώπους που δουλεύουν ένα χρόνο και έφτασε σε τούτο σημείο. Έχει που δουλεύουν πιο πολλά και δεν έφτασαν. Έχει όμως που έφτασε 3 χρόνια και πιάνουν 20.000 ευρώ στο μήνα. Εγώ νομίζω είναι πάρα πολλά μεγάλη ευκαιρία. Εσείς δεν πρέπει να βάλετε τίποτε λεφτά. Εσείς ξεκινάτε από 0. Απλώς κάνετε marketing. Marketing, εγώ να σας μάθω να κάνετε σωστά, χωρίς λαθάκια, χωρίς να έχετε κάποια προβλήματα. Είναι πολλά εύκολα πράγματα, αλήθεια λέγεται. Και ακόμα, δεν πρέπει να είσαστε σπουδασμένοι, και αν είναι σπουδασμένοι φυσικά καλό, είναι και κακό, όμως δεν χρειάζεται. Κάθε ένας άνθρωπος μπορεί να δοκιμάζει πώς είναι σε τούτα πράγματα. Να σας πω, έχει πάρα πολλούς ανθρώπους που καταφέρνουν και ακόμα να καταφέρνουν. Τώρα είναι ερώτηση. Πώς να βγάζω λεφτά, πώς εσείς να κάνετε τούτα λεφτά. Так, пулао, меня всем слышно? Πουλάω, είναι 23%. Για να πουλάτε πράγματα δεν είναι δύσκολο, ούτε δεν είναι εύκολα, αλλά δεν είναι τούτα λεφτά που θέλουμε εμείς. Όπως είπα εγώ θέλω να σας πω δεν είναι για πούλημα. Όμως μπορείτε και έτσι να βγάλετε λεφτά. Αν είναι δύσκολο να περιμένετε ένα χρόνο ή κάτι μήνες, εξαρτάται πάλι από εσάς, μπορείτε και να πουλάτε. Μπορείτε να βγάζετε το δικό σας λεφτά με τούτο που χρησιμοποιάτε. Απλώς να έχετε 23% εκτόση και ακόμα δώρα. Δώρα πολλά, πάρα πολλά δώρα και πολλά σε θέσεις σας. Και το τρίτο, κάνετε marketing. Δάμε, είναι τόσο λεφτά ακριβώς πώς θέλετε εσείς. Να κάνετε τόσο λεφτά πώς θέλετε εσείς. Δεν εξαρτάται από κυβέρνηση, δεν εξαρτάται από κανένα εργοστάσιο που δουλεύετε, δεν είναι τίποτε. Τούτο το δικό σας θέμα, εσείς είστε μάστρος της δουλειάς σας και ακόμα να έχετε το δικό σας boutique online
που να μπορείτε να κάνετε και εσείς παραγγελίες και κόσμος που να είναι στο σύστημα σας, που κάτω σας, χωρίς να τους πείτε τίποτε. Χωρίς να τους πείτε, άντε έλα παράγγελε ή κάτι έτσι, να σας πω πώς πάει τούτα πράγματα. Τώρα λίγο να πούμε πώς πουλούμε και πώς χρησιμοποιούμε. Αν σας ενδιαφέρει να δείτε τις τιμές, τούτο είναι σειρά που είναι ακριβά. Τούτο που δείχνω σας τώρα. Όμως, έχεις φυσικά εκτός για τούτη σειρά, μην νομίζετε και μην φοβάστε τώρα ότι είναι όλα πράγματα και όλο προϊόν είναι έτσι ακριβό. Είναι απλώς, θέλω να σας δείξω πόσο μπορείτε να κερδίσετε, πόσο μπορείτε να έχετε διαφορά. Και αν πουλάτε και αν χρησιμοποιάτε. Να χρησιμοποιείτε, προσφορείτε με τρία πράγματα, καθένα 62,5. 62,5, αν πιάνουμε το ένα, να πιάμε κάτι ένα, να είναι από 62,5 να είναι 48 ευρώ. Φορείτε, έτσι, έχει διαφορά. Ή άλλος πώς, 62,5, 62,5, 62,5, γεννήσκεται 187,5 και ακόμα πλην 23% γεννήσκεται 144 ευρώ. 43 ευρώ είναι η συμπούγκα σας, έμεινε πως ήταν, αγοράσετε κάτι παραπάνω, πιο ακριβό, ή να κερδίσετε ακόμα πιο καλύτερα αν να πουλήσετε, επειδή να πουλήσετε το άνθρωπο για 187,5, αυτός να σας δώσει. Εσείς να αγοράσετε να πιάτε για 144, δηλαδή 43 ευρώ κερδίζετε. Εντάξει, τούτο που είπα εγώ είναι ψηλούθηκια. Εμείς θέλουμε να αλλάξουμε τη ζωή μας πραγματικά. Φυσικά, ναι, αν πουλήσετε 5, 6, 7, 8, 10, να νιώθετε τι έχετε κάποια λεφτά στην πούγκα σας. Σίγουρα, ναι. Μπορείτε να βγάλετε και με 400 ευρώ, που τώρα στη ζωή μας δεν είναι λίγο. Να σας δείξω, για μην να φοβάστε όλες τις τιμές είναι έτσι, να σας δείξω ακόμα απλώς έτσι να καταλάβετε, ότι υπάρχουν και έτσι τιμές. Δεν σημαίνει ότι κάτι πιο χειρότερο πράγματα, είναι πως καταλάβετε είναι όλα φυσικό. Και ακόμα προϊόν γεννήσκεται στα χημεία με 200 ανθρώπους που κάνουν. Η εταιρεία, όπως είπα, 47 χρόνια. Και αυτό είναι υπερξιολόγο να σκεφτείτε ότι μπορεί κάτι είναι καλό ή κάποια έτσι σκέψη. Απλώς, γιατί είναι έτσι φθηνό, επειδή να πούμε ότι εμείς και ακόμα σαν εγώ πιάνω ακριβώς απευθείας από εργοστάσια. Όπως καταλάβετε, εταιρείες που είναι με τους καταλόγους πιάνουν απευθείας από εργοστάσιο. Χωρίς να είναι τούτα πράγματα που είναι, αν κάνετε από σούπερ μάρκετες, είναι πολλά σέρκα αλλάσουν. Ας πούμε, ένα σαμπού μπορεί να αλλάσουν πολλά σέρκα. Να πάει σε άνθρωπο που φέρνει στην τούτη χώρα, να πάει σε τούτο που φέρνει στα μαγαζιά ή άλλος. Και κάθε ένας θέλει λεφτά, κάθε ένας θέλει το δικό του μισθό για το δικό του δουλειά και φυσικά και σίγουρα το σαμπού που έφυγε από εργοστάσιο και μπορεί ήταν 60 cent, γίνει και 5 ευρώ. Εμείς δεν το θέλουμε έτσι, εμείς θέλουμε να πιάμε. Εντάξει, φυσικά είναι να μην είναι τέλεια 60 cent, όμως χωρίς τους ανθρώπους, επειδή η εταιρεία κάνει όλα μόνη της, εσείς δεν είναι να πληρώσετε τούτα λεφτά, ποιος να σας φέρει, να μπορούν να κάνετε, ή ούτε να είναι αξία του ακριβώς τόσο πόσο είναι για μέσα, πόσο είναι εκεί, έχει καλά πράγματα. Δεν είναι εξαρτάται από τους ανθρώπους πόσο σε φέρασε
τούτο πακέτο ή πόσο μισθός το δικό τους. Δεν εξαρτάται από τούτο. Εμείς πιάνουμε απευθείας από εργοστάσιο, έχουμε δηλαδή και όλα χαρτιά, όλα σασμένα, επειδή φέρνουμε εμείς. Και κάθε ένας άνθρωπος, και εσείς που είσαστε και στην Ελλάδα και στην Κύπρο, κάθε ένας μπορεί απλώς να παραγγείλει μέσα στο ίντερνετ, μέσα στο δικό του μπουτίκ, το δικό σας γαλιντσικά, το δικό σας σαμπού, ό,τι θέλετε, χωρίς να το ανοίξει κάποιος, χωρίς να το μυρίζει κάποιος, χωρίς να πληρώσετε κάτι παραπάνω. Και να έχετε το δικό σας 23% για πάντα, αν είσαστε γραμμένοι, και ακόμα δεν έχετε λόγο να γραφτείτε, να φοβάστε να γραφτείτε, επειδή εσείς δεν πληρώνετε τίποτα. Και κάθε ένας άνθρωπος που, ας πούμε, δεν θέλει να δουλέψει, απλώς θέλει να πιάει και σε φέρει του για 23%, δεν έχει πρόβλημα, απλώς μπορεί να γραφτεί, απλώς να έχει εκτόση, τίποτα άλλο. Επειδή για να γραφτείς, αν θέλεις τίποτα λεφτά, που λαλούσα είναι μηδέν. Αν βάλεις τίποτα, απλώς εσύ λαλείς, εγώ είμαι μέσα στην εταιρεία, εγώ είμαι μαζί με τούτη εταιρεία και θέλω, ας πούμε, να χρησιμοποιήσω. Ή εγώ θέλω να πουλώ και να πιάω πράγματα μου, εγώ θέλω να κάνω καριέρα, μεγάλη καριέρα, με πολλά λεφτά και κάνω marketing. Παρατραβήσα τώρα, και τώρα να σας πω πώς γεννήσκεται το marketing. Πριν, να σας πω να καταλάβετε, τούτα δαμε τρία πράγματα. Ένα πράγμα το σαμπού, άλλο είναι μάσκα μαγιόν, κοντιτσόνιερ, πάλι 3,60 € και ακόμα ένα λάδι 1,20 €. Είναι δαμε της προσφορά 65%, απλώς δείξα σας για να ξέρετε έτσι, πολλές φορές υπάρχει τέτοιες προσφορές και ακόμα από τούτες τις τιμές που είναι στο κατάλογο, εσείς ήδη έχετε 23%. Ακόμα από τις τιμές του κατάλογου. Δηλαδή, τούτα που είναι 1 και 20, ακόμα να έχετε ακόμα πιο χαμηλή τιμή. Καταλάβετε, έφυγε τούτα τρία πράγματα, 8 και 4. Και εσείς με το 23% πιάνετε τρία πράγματα για 6 €. 6,40 €. Νομίζω, τούτο είναι λογικό να καταλάβετε δαμε, έτσι ούτε στο μαγαζί, ούτε στο σούπερ μάρκετ, εσείς να μπορείτε να πιάσετε τόσο φθηνά τρία πράγματα. Και ακόμα πάρα πολλά ωραία προϊόν. Επειδή χωρίς σέρκα, χωρίς κάποιος να το ανοίξει, να το μυρίζει, που μπαίνουν σε μέσα μικρόβια και μετά έχουν αλλεργίες ανθρώποι. Και ακόμα εσείς να είσαστε σίγουροι ότι έχετε το διεκτώσει, μπορείτε να κάνετε χειρουργιά και κάτι παραπάνω. Τώρα να σας πω το δικό μου θέμα για το marketing. Πώς, αν εσείς κάνετε marketing, τι γεννήσκεται, τι μπορεί να είναι. Φυσικά έχει πολλές λεπτομέρειες που να θέλω να σας εξηγήσω, αν εσείς να σκεφτείτε, να γραφτείτε και αν σκεφτείτε να δουλεύετε. Μην τις φοβάστε, δεν είναι τίποτε δύσκολο, είναι εύκολα πράγματα. Απλώς να σας εξηγήσω πώς πάει πράγματα. Τούτος άνθρωπος που είναι τέλεια πάνω, να πούμε είναι εσείς. Είναι εσείς. Εσείς πιάνουμε τέλεια λίγα πράγματα, ούτε... Εσείς, ας πούμε, αγοράσατε στον κατάλογο για 10 € πράγματα. Εγώ πάντως δεν μπορώ ποτέ να αγοράσα για 10, και είναι πολλά πιο πολλά. Όμως, να πούμε και έτσι. 10 € που έχετε εσείς και εσείς είπετε για το δικό σας γειτόνισσα, για δασκάλα του μωρού σας, έτσι υπάρχει έτσι πράγματα. Μπορείτε να κάνετε λεφτά στο Oriflame χωρίς να πουλάτε, χωρίς να αγοράτε κόσμο, ούτε χωρίς καταλόγους. Χωρίς. Απλώς, και τούτοι καταλάβασαι, φυσικά τώρα μπορεί δύσκολα να καταλάβετε, επειδή τώρα μόλις μαθαίνετε, απλώς για να σας πω, τώρα να καταλάβετε πώς πάει πράγματα, στο μέλλον μπορείτε να τους εξηγήσετε. Και αν δεν μπορείτε, έχετε με εμένα. Μπορώ να τους εξηγήσω. Μπορεί και να με πιάσετε τηλέφωνο και να μου πείτε.
Έχω και Skype και σελίδα στο Facebook και τηλέφωνο μου να σας δώσω και όλες τις ερωτήσεις μπορείτε να μου κάνετε και να βοηθήσουμε κάποιον άνθρωπο που να θέλει, ας πούμε, να κάνει τα λεφτά. Εσείς γραψίκετε, πιάτε, ας πούμε, τρεις ανθρώπους που θέλουν να κάνουν τα ίδια πράγματα. Θέλουν να κάνουν marketing, θέλουν να κάνουν λεφτά. Τελειώσει. Εσείς πιάτε μόνο τρεις. Και τούτοι τρεις, κάθε ένας πιάει ακόμα από τους τρεις. Χωρίτε ακόμα τρία προσωπάκια που κάτω τους. Και πάει πράγματα. Και τούτοι τρεις που κάτω τους ξεκινούν δουλειά και πιάνουν τους άλλους. Και ξέρετε να μου κάνουν όλοι μαζί. Εμείς απλώς χρησιμοποιούμε. Κάθε ένας για αυτόν του. Τίποτα παραπάνω. Μπορείτε να με εικόνα μόνο 10 ευρώ. Εμείς μόνο που είμαστε 4 στην αρχή, 40 ευρώ έκαναμε. Δαμε τούτο ούλο μπορεί να είναι 2.500. Τούτο είναι απλώς για να καταλάβετε. Φυσικά μπορεί εσείς είναι ανάγκη να σταματήσετε μετά από τους τρεις. Πρέπει πάντα, αν θέλετε πραγματικά, και αυτό λέω ένα χρόνο, ας πούμε, αν θέλετε πραγματικά πολλά λεπτά, μην σταματάτε να γράφετε κόσμο. Και ακόμα δαμε λίγο, δεν είναι πολλά σωστό, επειδή καλύτερα να ξεκινήσετε με 2 γραμμούλες. Είναι ανάγκη να ανοίξετε 3, επειδή να είναι για εσάς πιο εύκολο. Εσείς θα μπορείτε να βοηθήσετε τους ανθρώπους που είναι από κάτω σας και άνθρωπος να χαρεί. Να δει και εσείς γράφετε κόσμο που κάτω του και εσάς συμφέρει σας. Δεν και σας πειράζει, είναι όλοι που κάτω σας. Απλώς καλύτερα, σαν εγώ προτιμώ ακόμα να ξεκινήσω πρώτη γραμμή, να μεγαλώσω κάπως και σε λίγο καιρό που να φορώ την στάθη και τούτη γραμμή, ξεκινώ και κάνω δεύτερη γραμμή. Και μπορείτε να ξεκινήσετε πράγματα, χωρίς να πείτε, ξέρω εγώ, Μαρία, Ελένα, χωρίς να πείτε, έλα δαμέ, να δεις το δικό μου κατάλογο και να έχεις τούτο και μπλα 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 μπλα, χωρίς τούτο ούλο, εσείς απλώς εγγράψετε τον άνθρωπο, να έχει το δικό του όμορφη σελίδα μέσα στο ίντερνετ, που να έχει το δικό του κατάλογο, που μπορεί να αφορεί το δικό του προσφορές, εκπτώσεις, δώρα, ούλα, μπορεί να διαβάζει πρόγραμμα περισσότερο. Και εσείς που να γραφτείτε, αν να γραφτείτε και αν θέλετε, να δείτε μέσα στην σελίδα ούλα. Εγώ δεν νομίζω ότι έχετε λόγο να γραφτείτε, απλώς χωρίς, είναι σίγουρα πράγματα 0 ευρώ που να πληρώσετε με 10 cent. Τίποτε. Ούτε να χρειάζεται κάποια έτσι χαρτιά. Έτσι. Τούτοι άνθρωποι μπορεί, είναι σίγουρα τα πράγματα για 2.500 ευρώ να πιάνουν. Κάθε ένας πιάνει που 10, είναι πολλά εύκολα πράγματα που πάει, πολλά γλύωρα πράγματα που πάει. Να σας πω, εγώ φορώ που με κάθε ένα κατάλογο άνθρωποι αλλάζουν το δικό τους μισθούς, μπορεί και στις 2 φορές, στις 3 φορές. Έχουμε εμείς τα κοπέλες που κάθονται, πιάνουν 10.000 κάθε ένα κατάλογο, 10.000 ευρώ κάθε ένα κατάλογο. Έχουμε που πιάνουν και 30.000 το ίδιο κατάλογο. Έχουμε. Δαμε ακριβώς τώρα. Και εσείς και η εταιρεία GEA 22% από τούτον το κέρδος της εταιρείας, που είναι 2.500 ευρώ, εσείς πιάνετε 22%. Φυσικά για μένα πάει πράγματα από 3 ως 22.000%. Όμως αν να κάνετε τόσο, ας πούμε, κάθε ένα, εξαρτάται πόσο ανθρώπους να έχετε, πόσες παραγγελίες να κάνουν, τόσο είναι η βαθμός σας. Που αυτό δεν υπάρχει λόγο να σταματάτε και να πείτε πιάσα μόνο 3. Αν θέλετε να πιάσετε 22%, πιάσετε καλύτερα παραπάνω να έχετε. Καταλάβετε. Και αν πιάνετε πάντα 22%, πάλι μην σταματάτε. Καλύτερα να είναι πιο μεγάλο γκρουπ σας. Και πάρα να δουλεύετε εσείς μόνοι, ακόμα να δουλεύετε μαζί σας τους ανθρώπους που είναι από κάτω σας, να τους μαθαίνετε, να τους βοηθάτε. Φυσικά, στην αρχή λέω, εγώ σίγουρα να σας βοηθήσω και μέσα στο ραντεβού έτσι online πως είναι τώρα, να σας μαθαίνω και μπορεί και στο Skype, μπορεί να απλώς να γράψουμε μηνύματα στο Facebook, να σας βοηθήσω και να σας πω.
Πού να βρίσκεται ανθρώπους? Ρώτησε. Καταλάβετε, τώρα είναι 550 ευρώ, είναι το δικό σας λεφτά στον κατάλογο, κάθε 3 εβδομάδες. Μόνο σε τούτο, που έδειξα σας. Μπορεί να είναι 1000, μπορεί να είναι 2000 και ως 1.000.000. Δηλαδή το δικό σας υπάρχουν γυναίκες που φτάσεις και σε τούτο. Δεν είναι μόνο γυναίκες. Οι άντρες δουλεύουν πάρα πολλά καλά, πάρα πολλά. Αν πιάνουν έτσι τούτη θέμα σοβαρά, πιάνουν πάρα πολλά καλά, κάνουν πολλά ωραία. Και μετά, εσείς μπορείτε να κάνετε πιο πολλά, όπως εγώ είπα, και δεν είναι μόνο τούτο. Μπορείτε να κερδίζετε στο μέλλον και αυτοκινήτο και να κάνετε πάρα πολλά πράγματα που σας κάνει εταιρεία. Και φυσικά υπάρχουν σκαλούες. Έχει διευθυντής, χρυσός διευθυντής. Στην αρχή είσαστε ως διευθυντή, απλώς να ονομάζετε σαν είσαστε σήμερα 3%, επειδή εσείς κάνετε τώρα μόνο 3%. Μετά είσαστε 6%, μετά είσαστε 9%, μετά είσαστε 12%, μετά 15%, μετά 18%, μετά 22% και μετά πάει διευθυντής. Εγώ είμαι τώρα 18 του δυσκαλού, που σημαίνει, καταλάβετε, να κλείσω τώρα 22 και να ανοίξω διευθυντή. Διευθυντής πιάνει κάθε ένα κατάλογο $1.000. Είναι τούτο ακόμα αρχή. Μετά να είναι μεγάλος διευθυντής, να είναι 1.500 ευρώ στο μήνα. Μετά χρυσός διευθυντής 2.000 ευρώ στο μήνα. Και παρακάτω. Καταλάβετε, διαμαντή διευθυντή και παρακάτω πολλά πράγματα. Θέλετε πιάνετε 6.000 ευρώ κάθε μήνα. Και λεφτά δεν είναι από αέρα. Δεν είναι κάποια πυραμίδα που εμείς τώρα ανοίξαμε σελίδα, έβαλαμε με κάποια πράγματα που δεν υπάρχει, κόσμος παραγγείλει, εμείς δεν τους φέρνουμε και από αέρα πιάμε λεφτά, έκλεισαμε εταιρεία, μπάει. Όχι, δεν είναι έτσι πράγματα, επειδή η εταιρεία είναι 47 χρόνια, ξέρουν όλοι, τούτο είναι πιο μεγάλο λάθος. Πρέπει να ξέρετε να καταλάβετε πού μπορεί να είναι πυραμίδα και πού μπορεί να είναι αληθινό. Πυραμίδα μπορεί να είναι αν εσείς δεν ξέρετε. Αν εσείς δεν ακούσετε ποτέ. Μπορεί φυσικά να είναι αληθινό, αλλά σαν εγώ, ας πούμε, ήταν να φοβούμαι να γραφτώ σε κάποια που δεν τις ακούσα, δεν ξέρω, ούτε δεν ξέρω marketing, πώς πάει, ας πούμε, πράγματα. Να σας πω στο Oriflame είναι πιο καλύτερο marketing, επειδή πριν να δουλεύω εγώ ακόμα σπουδάζα marketing. Φυσικά είναι τελειώσα, όμως ήθελα πάντα να κάνω, εμένα αρέσει μου τούτη σκέψη, επειδή στο μέλλον που να έχετε 2 γραμμές, 2 κοπέλες ή 2 άντρες, ποιος να είναι για μένα έχει σημασία, να είναι 22% ένας κι άλλος, εσείς να είσαστε χρυσοί. Χρυσός διευθυντής ή χρυσή. Και από τούτη στιγμή εσείς, αν θέλετε, μπορείτε να σταματήσετε να δουλεύετε. Ούτε καν ή να ξέρετε τίποτε. Και είναι να κάνετε, είναι να κατώνετε, επειδή είναι ένας ανθρώπους που κάνουν που κάτω σας. Και τούτο πράγματα δεν σταματά ποτέ με τίποτε. Επειδή τελευταίος να θέλει πάλι να μεγαλώσει, από 0 να θέλει να σηκωστεί να είναι διευθυντής, και να γράψει τους άλλους που κάνουν και πάει πράγματα. Και μην νομίζετε ότι είναι αλήθεια κόσμος. Είμαι σίγουρα που είναι αλήθεια, επειδή έχει κάποιοι που γράφονται και μετά σβήνονται ή τούτοι που γραμμένοι απλώς χρησιμοποιούν και είναι καλά για εμάς πάλι. Αν είναι που κάτω σας, μην φοβάστε. Μπορείτε να χτίζετε όποια θέλετε στιγμή, σαν εμείς ξεκινήσαμε πριν 4 χρόνια. Εγώ όμως πριν 1 χρόνο ήρθα. 3 χρόνια ήταν τούτα πράγματα χωρίς εμένα. Και εγώ είμαι εντάξει. Πάω, προχωρώ και πράγματα γεμίσκεται και όλα μια χαρά. Τα ίδια πράγματα με Άννα. Η εταιρεία ήταν 47 χρόνια. Όμως, άνθρωπος σκέφτηκε πάρα πολλά καλά, έξυπνη γυναίκα, πώς μπορεί να κάνει
κάπως άλλος, πως χωρίς να πουλούμε, χωρίς να μπορούμε. Και ξέρετε, ξεκίνησε πριν 4 χρόνια, δηλαδή χωρίς αυτή ήταν 43 χρόνια η εταιρεία έτσι. Ήταν και αυτή σκέφτηκε, εταιρεία τόσα χρόνια και είναι να μας κάνει στον ανθρώπους. Αυτή ξεκίνησε και για 4 χρόνια γίνει και τούτο που γίνει. Αυτή τώρα πιάνει κάθε ένα κατάλογο 30.000 ευρώ. Στα ευρώ είναι 30.000. Εγώ όμως σκέφτομαι, εγώ δέχομαι σε 4 χρόνια να πιάω τούτα λεφτά. Και ακόμα σκεφτείτε, αυτή έκαμε τούτα πράγματα project. Που σημαίνει ήταν δύσκολο για αυτή. Μόνη της ξεκινήσει, πολλά δύσκολο. Τώρα όλα είναι έτοιμα. Έχουμε όλα έτοιμα. Πώς μπορείτε να δουλεύετε, πού μπορείτε να πιέτε ανθρώπους. Μπορείτε να κάνετε προτάσεις έτσι απλώς. Όποιος είναι δίπλα σας. Εμείς δουλεύουμε όμως είναι στο ίντερνετ. Είναι πιο εύκολο πράγματα, πολλά πιο εύκολο να σας πω, επειδή ούτε εσείς δεν ξέρετε άνθρωπο, ούτε δεν έχετε προσωπικά θέματα, πολλά πιο δύσκολο να μιλήσετε με τους ανθρώπους. Επειδή ξέρετε, οι συγγενείς είναι καταλάβει, πολλά δύσκολο να μιλήσεις για τούτα θέματα, παραπάνω φορές, αν ακόμα κάποιος που είναι πιο μεγάλη ηλικία, να συγκόψει μόνο μιας από την αρχή πυραμίδα και δεν θέλει να ακούει τίποτα άλλο. Και έτσι δύσκολο. Εγώ σκέφτηκα κάποτε και η μάμα μου δεν με καταλάβει. Δεν μπορεί να σε καταλάβει ως επειδή είστε συγγενείς να σας πει έτσι πράγματα. Να δω πώς πάει το δικό σου πράγμα και μετά εγώ να γραφτώ. Αλλά όσοι συναντήσεις ως άνθρωπος να κάνει, συναρκήσεις. Επειδή τούτο χρόνο που είσαι να κάθεσαι και να σκεφτείς, άνθρωπος να χτίζει το δικό του δουλειά και μετά να σου πει εγώ έκανα. Και μετά εσύ να ξεκινήσεις από μηδέν και να νευριάζεις πάρα πολλά, γιατί εγώ να ξεκινήσω για μένα μαζί του και μπορούσα να είμαι μαζί του και να κάνω και να πιάω τόσα λεφτά, ας πούμε. Εγώ νομίζω δεν είναι λογικό, γιατί δεν δοκιμάζεται, ας πούμε. Και αν κάπου μακριά έχετε σκέψει την πυραμίδα και ξέρω εγώ, πάλι δοκιμάστε εδώ, αφού μηδέν που βάλετε. Μηδέν, ξεκινάτε με το μηδέν. Και αυτό ούτε δεν είναι λογικό να σκεφτεί κάποιος τι μπορεί να είναι κάποια πυραμίδα. Εντάξει, το σχήμα μοιάζει με πυραμίδα πάντα, όπου να είναι, ό,τι να είναι. Ό,τι να φορούμε. Τράπεζες είναι πυραμίδα. Ούλα είναι πυραμίδα. Ούλα, έτσι είναι. Έχει από πάνω διευθυντής, άλλοι από κάτω, άλλοι πιο κάτω. Έτσι είναι πράγματα. Πιο δυνατό πράγματα. Έτσι μπορούμε να λέμε. Αλλά έτσι τούτη πυραμίδα που λέμε κακή, που πιάνει λεφτά, μεταξύ κόσμο, ξέρω εγώ, καμία σχέση με τούτο. Ξέρουμε εταιρεία, ξέρουμε κάποτε αούσαμε, κάποτε πιάναμε, μπορεί χρησιμοποιήσαμε, κάποτε είδαμε κρέμες τους, που σημαίνει σίγουρα είναι αλήθεια. Νομίζω καταλάβετε. Εκτός από τούτα λεφτά, έχουμε και τώρα, και αυτό είναι ο Mercedes, που περιμένω εγώ και πάρα πολλά θέλω. Και εγώ είμαι σίγουρη τι να κάνω, επειδή εγώ δεν σταματήσω με τίποτε, ούτε σκέφτομαι. Αν ήταν να σταματήσω, ήταν πολλά δύσκολο μετά να καταλάβω ότι τούτες κοπέλες που δουλεύκασαν μαζί μου, τώρα είναι 20.000 πιάνω, εγώ είμαι ακόμα στην κρίση και δεν πιάνω τίποτα. Σίγουρα είναι, δεν θέλω να πάω τούτα πράγματα και αυτό εγώ να προχωρήσω και δεν είναι μόνο τούτο. Για εμένα, εγώ πάρα πολλά θέλω ελευθερία της ζωής, τούτη ελευθερία. Για τούτη ελευθερία που λέω, που σήμερα εγώ θέλω να πάω στην Ελλάδα, αύριο εγώ θέλω στην Ισπανία, μεθαύριο τούτη ελευθερία που αρέσει μου, να γυρίζω στον κόσμο, να έχω και λεφτά και ακόμα έρχομαι σπίτι, ανοίγω το δικό μου ίντερνετ, τσακάρω το δικό μου σύστημα και φορώ. Γραφτήκα σε ακόμα 10, δουλεύω χωρίς εμένα.
πράγματα. Και εγώ έπιασα τόσο λεφτά που έλειπα. Καταλάβετε. Επειδή πράγματα πάει και χωρίς εμένα να είναι και να πάει. Γι' αυτό δεν υπάρχει λόγο ούτε να σταματήσετε, ούτε να δοκιμάζετε. Τώρα εμείς τελειώνουμε. Είναι για ερωτήσεις που έχετε. Είναι σελίδα μου στο Facebook, έχω Skype, Christina.Kyprianou1, το τηλέφωνο μου, για να βρείτε, έτσι, και όνομα μου είναι Χριστίνα Σορζένκο Kyprianou. Και ακόμα, μετά από να γράψω το δικό μας ραντεβού, να το βάλω στο YouTube και από κάτω που να είναι βίντεο, να έχετε τούτες τις σελίδες. Να μπορείτε να με βρίσκετε και στο Facebook και να είναι γραμμένο και Skype και τηλέφωνο μου. Και να τηλεφωνήσετε και να ρωτάτε ό,τι θέλετε. Τώρα, ευχαριστώ σας πάρα πολύ που ακούσατε με εμένα. Ευχαριστώ σας πάρα πολύ που νομίζω που να σκεφτείτε, επειδή είναι ευκαιρία και θέλω να σας δώσω τούτη ευκαιρία. Θέλω να δει όλος το κόσμος και εμείς μπορούμε να κάνουμε απλώς πράγματα χωρίς τίποτε, χωρίς να ξεκινήσουμε με μηδέν, χωρίς να περιμένουμε κάτι από κυβέρνηση ή να σκοτωνόμαστε ώρες στη δουλειά. Εμείς μπορούμε να κάνουμε και ακόμα αν έχετε κάποια δουλειά που έχετε, δεν είναι ανάγκη τώρα να διαλέξετε που να πάω και να κάνω. Απλώς μπορείτε να γραφτείτε στο Oriflame, να ξεκινήσετε σιγά σιγά marketing και ακόμα μια ώρα στην ημέρα είναι ok ή με τους ανθρώπους έτσι στη ζωή σας και ακόμα καλύτερα μέσα στο ίντερνετ. Ας πούμε, έχετε σελίδα στο Facebook, απλώς κάνετε προτάσεις και φιλίες, να είσαστε φίλοι μέσα στην σελίδα σας και μετά γράφετε μήνυμα, πρόταση, να το λέτε μέσα στο ίντερνετ μαζί, στην τούτη εταιρεία, τούτα πάλι να σας δω. Να σας δω όλα τα πράγματα, πώς πρέπει να γράφετε, τι πρέπει να γράφετε ακριβώς. Πρέπει να σας δω και εσείς να σκεφτείτε και να κάνετε, αν το θέλετε. Τώρα ευχαριστώ σας πάρα πολύ, πάρα πολλά μεγάλο ευχαριστώ. Bye. Και νομίζω να είναι όλα μια χαρά και να δοκιμάζετε και να κάνουμε όλοι μαζί πολλά καλά λεφτά. Ευχαριστώ πολύ. Bye. Все, я закончила, говорю по-русски. Я запись выключила, говорю по-русски.